Έτσι, περίμενε, Και μετά φύγα. Που πάνω έτσι ρε. Να δείξω εγώ. Αδείξε. Τα είχα περίμενε. Ξέρω να σου να πανταλονιά. Λένε να ρουνίλει him in the face. Να κάνει μάγια τώρα, Παναγιά μου, αχώδικα. Don't worry, be happy. Ναι, ήθελα να κάνω εγώ. Σταματάτε. Εν είδα το live. Ρε, αχώδικα. Ρε, κάνω το συνέχεια να μπω στο σπίτι τα πράγματα. Ναι. Λένε, έλα κράτα το κάμερα να τους δείξω εγώ. Ωραία, φοβούμαι επειδή να σταματήσω. Ρε, να σταματήσουμε και να πάνε μέσα. Ρε, όχι, έτσι, όχι, λέξαν του, όχι, έτσι μπορώ και εγώ, ρε. Τι εννοείς? Ρε, το πω στο σιωσιόν έτσι, γυρίστε από την άλλη. Έτσι. Ναι. Είναι σχετικό. Μόλις τα ουθκιά σου. Άμα το κάνεις, όχι. Να, έτσι θα στράγαλους. Άμα αποφασίσεις να το κάνεις, το βήματα πριν να πεταχτείς τα μέσα, δεν θα πάρεις. Τι είναι, τσάου.